το πρόγραμμά μας, ρωτάμε την κοινωνία, ρωτάμε τους ανθρώπους, συμπληρώνουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν είχαμε κάνει μέχρι τώρα και πολύ σύντομα θα έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα του προγράμματός μας, η οποία θα βγει μέσα από αυτές τις συναντήσεις, την εμπειρία και την ικανότητα των συνεργατών. Ετοιμάζεστε λοιπόν, είναι σχεδόν... είναι ολοκληρωμένο, όπως είναι σχεδόν ολοκληρωμένο και το ψηφοδέλτιό μας. Ήδη έχετε νομίζω στα χέρια σας περίπου 30 υποψηφίους. Εντάξει, προχωράμε. Ωραία. Ομαδική λοιπόν δουλειά, έτσι. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, υπάρχει μια έτσι δυναμική... Έχετε δει κάτι, έχετε δει εικόνες, έχετε δει ανθρώπους. Έχετε δει ότι υπάρχει ένα, μια ομάδα σε αυτό, από θαυμάσιους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν η μόνη τους προσπάθεια, η καλή τους διάθεση και η τεχνική τους κατάρτιση μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, ωραία, να σχολιάσουμε λίγο τα πεπραγμένα του Δημάρχου χθες, κύριε Πετρά, θέλετε, πού ήσασταν. Δεν παρακολούθησα τη συνέντευξη, εννοείται για την... Δηλαδή, ναι, χθες έκανα, ας πούμε, εντύπωση το ότι δεν... Εννοείται για τον απολογισμό που τον έγινε... Τον απολογισμό προχθές στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Έκανε εντύπωση που δεν... Παρευρέθην, ήμουν εκεί σε μια άδεια αίθουσα, έτσι εντυπωσιακά άδεια, θύμιζε... έτσι, υπήρχε μια ατμόσφαιρα η οποία δεν ήταν καθόλου ευχάριστη. Παρακολούθησα κάποιους συναδέλφους οι οποίοι πολύ γρήγορα ανέφεραν κάποια έργα, τα οποία σημαντικά έργα τα οποία γίνανε αυτή την περίοδο, την τελευταία περίοδο. Νομίζω ότι είμαι και εγώ, χωρίς να περιαυτολογώ, ένα κομμάτι αυτής της διαδικασίας, και το έργο το δικό μου όπως και το έργο των άλλων συναδέλφων συνέθεσαν αυτή τον απολογισμό που έγινε σε μια δυστυχώς άδεια αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου προχθές. Αυτό δεν ήταν κάπως, ας πούμε, πώς θα το χαρακτήριζε να μην παρευρεθούν εκεί? Ήταν θέμα δηλαδή του κυρίου Καλιτζάκη, του Δημάρχου, ήταν θέμα των ανθρώπων, ας πούμε, που συνεργάστηκε τόσα χρόνια, το να μην παρευρεθούν εκεί? Πώς το λέτε αυτό? Κάποιοι νιώθουν επικραμμένοι από τη συμπεριφορά του, οπότε θεωρούσαν καλό να μην συμμετέχουν. Χθες μέναμε λίγο εμείς εδώ δημοσιογραφικά στη συμπεριφορά που είχαμε τον Δήμαρχο. Επιμέναμε. Αυτό που είπε είναι ότι έκανε λάθος στην επιλογή των ανθρώπων που μπήκαν. Μάλλον εμείς κάναμε λάθος στην επιλογή του Δημάρχου. Και αυτό φάνηκε μέσα στα χρόνια, δηλαδή δεν ήταν από την πρώτη στιγμή. Στην αρχή ξεκίνησε σαν μια διάθεση συνεργασίας, μετά κατέληξε σε κλειστές πόρτες και μια κλειστή ομάδα η οποία δεν σας εμπιστευόταν, αποφάσισε για το μέλλον μας χωρίς εμάς. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά έτσι σαν πρώτο σχόλιο με την απερχόμενη δημοτική αρχή, κύριε Πέτρα, που ήσασταν μέλος της πολύ καιρό. Έτσι, και το κάναμε, δεν θέλω να ξαναγυρίσω τώρα γιατί δεν φύγατε νωρίτερα, γιατί θέλω να πάμε λίγο, το έχουμε πει νομίζω, εντάξει, έχει βγάλει και ο κόσμος τα συμπεράσματα του τι γίνεται και γιατί γίνεται. Πάμε τώρα στην παράταξή σας, η οποία έχει διαμβολήσει, αν με επιτραπεί η έκφραση, αρκετές πρώην παρατάξεις του Δημοτικού Μας Πλήθους. Δεν είναι διαβολισμός, λάθος κάνετε, τώρα. Είναι συνεργασία. Είναι μια παράταξη η οποία από μόνη της μιλάει για συνεργασία. Ναι. Ξεκίνησε μια προσπάθεια, είδαμε ανθρώπους από περισσότερες παρατάξεις να συμμετέχουν σε αυτό, με τιμάνε με την παρουσία τους και είναι και τα νέα παιδιά που ήθελαν να μπουν να δοκιμαστούν στο στίβο αυτό και οι ανθρώποι οι οποίοι ήδη έχουν μια εμπειρία, ανήκουν σε διαφορετικούς χώρους και ήρθαν να καταλήξουν στη δικιά μου παράταξη, έτσι ώστε να χτίσουμε αυτό το ωραίο πράγμα που θέλουμε και να παρουσιάσουμε και να εφαρμόσουμε την επόμενη για μέρα. Να δούμε τώρα, γιατί στους κόλπους της παράταξης, έτσι όπως φαίνεται και από αυτά που έχουν ανακοινωθεί μέχρι τώρα, κύριε Πέτρα, έχουμε πρώην υποψηφίους, να πω τώρα, από την παράταξη του κυρίου Αναστασάκη, από την παράταξη Αναστασάκη. Του κυρίου Αναστασάκη. Από του κυρίου Αναστασάκη.
Ναι, καλά, καλά. Από τον κυρίου Προϊστάκη στη συνέχεια. Είπα αυτό, Αναστασάκη, Προϊστάκη, Χριστοφακάκη, Καλατζάκη, ενδεχομένως και από τον κύριο Μαστοράκη. Πόσες πριν, προηγούμενες παρατάξεις, ανθρώπους από όλες αυτές τις παρατάξεις. Τοποθετήστε λάθος κατά. Γιατί λάθος. Δεν θέλω να πω. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν συνεργαστεί με περισσότερους από ένα δημάρχους. Έχουν μια εμπειρία. Ορισμένοι από αυτούς πάνω από 30. Δεν το προαίρετα, γιατί βιάζεστε. Όμως το είπατε, το μπλέξατε. Όχι, μα έτσι είναι. Στους κόλπους της παράταξής σας, κύριε Πετρά, δεν θέλω να μπω σε ονόματα. Είναι από την, παράταξη, από την παράταξη του κύριου Αναστασάκη, του κύριου Προϊστάκη στη συνέχεια, από τον κύριο Χριστοφακάκη πρώην δήμαρχο, από τον κύριο Καλατζάκη νυν δημάρχου, από τον πρώην δήμαρχο τον κύριο Μαστοράκη. Υπάρχουν όλα αυτά τα άτομα που εγώ δεν θέλω ότι καλός ή κακός, δεν το χαρακτηρίζω. Λέω ότι τα έχετε καταφέρει. Εγώ θα αναφερθώ στην τελευταία στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, ναι. Όταν ένας άνθρωπος έχει 30 χρόνια συμμετοχή στα κοινά, οπωσδήποτε θα περάσει από περισσότερες παρατάξεις, αναλόγως όπως διαμορφώνεται και η πολιτική εικόνα της πόλης. Εγώ θα μείνω στο τελευταίο λοιπόν Δημοτικό Συμβούλιο, στις παρατάξεις που υπήρχαν εκεί. Αυτό είναι το σημαντικό. Άνθρωποι λοιπόν από 4 διαφορετικούς χώρους ήρθαν να συμμετέχουν μαζί με πολλούς νέους ανθρώπους, 80% είναι νέοι άνθρωποι, να συμμετέχουν σε ένα συνδυασμό ο οποίος κάνει και θα κάνει τη διαφορά. Ωραία. Λοιπόν, εγώ δεν το είπα για κακό. Είναι μια διαπίστωση δημοσιογραφική. Είναι μια διαπίστωση. Ναι. Έτσι, από όλα αυτά μια τα χρόνια. Ανάλυση. Άνθρωποι λοιπόν με γνώση και εμπειρία, ενδεχομένως και κάποιοι που έχουν δείξει δείγματα γραφής αρνητικά ή θετικά, έχουν μπει στο ψηφοδέλτιο το δικό σας. Αν αύριο είστε δήμαρχος, πώς θα καταφέρετε, εκείνη το ερώτημα τώρα, να συνθέσετε την ομάδα σας, να συνεργαστείτε με τους άλλους συνδυασμούς. Προσέξτε πόσο δύσκολο είναι το εγχείρημα που πάτε να κάνετε. Πάτε να βγάλετε ένα νέο μαθηματικό τύπο, έτσι ώστε να αποδείξετε κάποια πράγματα. Για να δούμε πώς θα καταλήξετε. Στα μαθηματικά είναι άρρηκτος. Να το πω. Θα σας βοηθήσω και εγώ. Λοιπόν, εντάξει, τώρα εδώ λέμε αυτά όλα που σας ρωτώ είναι διαπιστώσεις και από τον κόσμο. Δηλαδή ερωτήματα και απορίες. Που έχει ο κόσμος, δηλαδή δεν είναι μόνο δημοσιογραφικές έτσι απορίες ή τοποθετήσεις. Υπάρχει μια μεγάλη παράταξη αυτή τη στιγμή συνεργασίας, ναι. Η οποία εγώ, έχει κύριε ένα σας ρωτάω συγκεκριμένα πράγματα. Να ολοκληρώσω λοιπόν, βεβαίως. Κατάλαβα την ερώτησή σας. Όχι, δεν την καταλάβω, την ολοκληρώ, άμα αφήσετε την ολοκληρώσω. Λοιπόν, η ερώτησή μου είναι η εξής. Αύριο αν θα είστε δήμαρχος, πώς θα τα καταφέρετε να συνθέσετε αυτή την ομάδα από διαφορετικές παρατάξεις, είχαμε και κόντρες μεταξύ αυτών των ανθρώπων, κάποιων ανθρώπων από εκεί. Δεν θέλω να μπω σε ονόματα. Διατέλεσε κάποιος αντιδήμαρχος ο στο Χ συνδυασμό, άλλος ήταν απέναντι, οι καυγάδες ομοιρικούς, μας είχαν απασχολήσει και στα μέσα πάρα πολλές φορές αυτοί οι καυγάδες. Λοιπόν, έχετε λοιπόν να συνθέσετε αυτή την ομάδα με όποιες παγιωμένες αντιλήψεις ενδεχομένως ανθρώπων που έχουν περάσει και έχουν προσφέρει, δεν λέω ότι δεν, έτσι, απλά είπατε προηγουμένως και αρνητικά και θετικά. Έτσι, και αρνητικά και θετικά έχουν πρόσημο, γιατί όποιος ανακατεύεται με τα κοινά δεν μπορεί να τα κάνει όλα καλά, έτσι δεν είναι, και αρνητικά θα έχει και θετικά θα έχει. Ωραία. Αυτό, οπότε λοιπόν το στοίχημα είναι δικό σας και έχετε δύο πράγματα. Ήδη το ένα είναι το στοίχημα, Μαρία μου, αν δεν το δούμε στην πράξη τώρα, υπάρχει ο ενθουσιασμός, ουάου, πάμε να κάνουμε. Και κοινός νους. Και δεν υπάρχει ενθουσιασμός στην παράταξη. Δεν είναι αυτό που μας προτρέπει να πάμε να προχωρήσουμε μπροστά. Είναι η σοβαρότητα, η ανάγκη να λήξουμε. Απέναντί μας δεν έχουμε κάποιον. Έχουμε τα προβλήματα της πόλης. Έχουμε, τις δυσκολίες που έχουμε να δούμε την πόλη μας μετά από 10-20 χρόνια. Έχουμε τη δυσκολία αυτή του να φτιάξουμε δρόμους, να φτιάξουμε πλατείες, να φτιάξουμε παιδικές χαρές, να βελτιώσουμε το περιβάλλον μας. Αυτά αντιμετωπίζουμε και αυτά θέλουμε να λύσουμε. Αν ο καθένας από εμάς κουβαλάει από πίσω του μια ιστορία προσφοράς, συγκρούσεων ή οτιδήποτε εσείς θεωρείτε, αυτό είναι ανήκει στο παρελθόν. Είναι μεγάλη τιμή για μένα. Πρέπει να το ρωτήσω γιατί είναι δύσκολο. Άκουσε Μαρία, δεν μιλά μαζί. Λοιπόν, είναι μεγάλη τιμή για μένα και προτέρημα και θεωρώ ότι είναι μεγάλη επιτυχία που όλοι αυτοί οι άνθρωποι συγκλίνανε στο πρόσωπό μου
με εμπιστευτήκανε και σας πληροφορώ ότι είναι μια ομάδα η οποία είναι, αποτελείται από ίσους ανθρώπους, μέσα σε αυτό είμαι και εγώ, απλώς είμαι λίγο πιο μπροστά, έβαλα μπροστά το στήθος μου, την αντίληψή μου και τη διάθεσή μου να συνθέσω για να πάμε στην επόμενη μέρα. Ωραία. Όλα έχετε, τα άλλα λοιπόν, μου ακούγονται εντελώς ωραία, και όχι, όχι, α, ωραία. Το η απάντηση λοιπόν ως προς την σύνθεση και τη συνεργασία μεταξύ σας του συνδυασμού, έτσι, είναι καλή. Δηλαδή, άριστη, όχι άριστη, καλή, ωραία. Άριστη. Άνθρωποι οι οποίοι ήταν κάποια στιγμή αντιμέτωποι σε διαφορετικούς συνδυασμούς, τώρα συνεργάζονται με τον καλύτερο τρόπο. Ωραία. Λοιπόν, ο σκοπός μας είναι και η διάθεση προσφοράς. Να. Όχι η μικροπολιτική, όχι το παρελθόν. Το παρελθόν το αφήνουμε πίσω και ξεκινάμε μια νέα προσπάθεια. Είναι πολύ ρομαντικά αυτά που λέτε. Ρομαντικά δεν έχουμε δει, είναι, κύριε Πετρά. Είναι η πραγματικότητα. Εχθές μας έλεγε, ας πούμε, ο Δήμαρχος, δεν θα πω δικά μου λόγια, ότι φύγανε από την παράταξη του Δημάρχου. Ξαναγυρίσαμε στα προηγούμενα. Όχι, τώρα. Γιατί υπάρχει ένα κενό. Ένα. Ναι, ωραία, υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που έφυγαν γιατί δεν πήραν καρέκλα. Έτσι. Οπότε αυτοί που μείναν για την καρέκλα. Όχι, εγώ λέω ότι. Εγώ ακούστε να γιατί κάτι. Δεν είχαν καρέκλα. Ποτέ δεν είχα καρέκλα. Εγώ προσωπικά είχα την καρέκλα δεν και για εσάς. Μιλάμε τώρα για το μπορώ συνδυασμό. Μπορώ να μιλήσω για μένα. Μα, το... Ωραία, εγώ καθόμουν στην καρέκλα του επισκέπτη. Επί 4 χρόνια πρόεδρος σε 2 επιτροπές. Σε ένα νομικό πρόσωπο. Ούτε γραφείο είχα, ούτε υπολογιστή. Ούτε τηλέφωνο. Τη δουλειά μου την έκανα όμως. Ο κύριος Δαραράς. Παρετήθηκε, όπως παρετήθηκα και εγώ, δεν μας έδιωξε κανείς. Να. Εντάξει, και έκανε τη δουλειά του άριστα. Για ποιον άλλον εσείς συζητάτε από την παράταξή μου. Τι θέλετε να πείτε τώρα, να σας πω ονόματα, δεν μπορώ σε ονόματα. Να μου πείτε ονόματα. Δεν μπορώ να μπω σε τι ονόματα. Έχουμε... Δεν μιλάω γενικά. Έτσι. Γενικά δεν μπορούμε να μιλάμε όταν έχουμε ένα ζήτημα ειδικό. Μα γιατί θυμώνετε τώρα. Έχουμε ένα διακύβευμα εδώ πέρα. Και λέω, η ερώτησή μου είναι και η ερώτηση του κόσμου, κύριε Πετρά. Και λέει ο κόσμος, αφού όλοι αυτοί, η τέλος πάντων μεγάλη πλειοψηφία. Ποια καρέκλα αφήσαμε πίσω. Πήγε μέσα στο συνδυασμό που ήταν και σε αυτή την παράταξη που έχουν κάνει και αυτό που έχουν πάει και εκεί. Μαρία, ποια καρέκλα αφήσαμε πίσω μας. Λέω ότι είπε ο Δήμαρχος εχθές. Δεν ξέρω εγώ τι παζάρια γινόταν κάτω από το τραπέζι. Δεν ξέρω. Μπορεί να τα ξέρει ο πολίτης. Δεν ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία. Παζάρια τα αφήνουμε για τους άλλους. Εμείς δεν ανήκουμε. Κανείς μας δεν ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Λοιπόν, έχετε λοιπόν. Και είστε αισιόδοξο και θετικό και είστε σίγουρο. Προφανώς θέλει να καλύψει κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορεί να εξηγήσει διαφορετικά. Ίσως καλό θα ήταν να κάνει την αυτοκριτική του κάποια μέρα. Παρά να λέει πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ αυτό το ερώτημα, σε αυτό το ερώτημα επιμένω, διότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολος ο ρόλος σας, με δεδομένο ότι έχουμε και τον Κλισθένη, που θα πρέπει να συνεργαστείτε και με τους συνδυασμούς τους υπόλοιπους για να... Πολύ καλός ο Κλισθένης. Έτσι, οπότε θα πρέπει να δείτε και το συνδυασμό σας, τους υποψήφιους, να δούμε και ποιοι θα βγουν, ποιοι θα εκλεγούν, διότι υπάρχουν υποψήφιοι που έχουν αλλάξει και 3 και 4 συνδυασμούς, κύριε Πετρά, και είναι στο ψηφοδέλτιο. Ας μην, γι' αυτό το λόγο επιμένω σε αυτό, διότι είναι και η επόμενη μέρα, έτσι. Η επόμενη μέρα είναι μια μέρα συνεργασίας. Αυτό μας ενδιαφέρει. Κάποιοι μίλησαν για υπόγειες διαδρομές, άκουγα κάποιους... Αυτά δεν, τουλάχιστον όσον αφορά την παράταξή μου δεν υπάρχουν. Δεν συζητάμε, δεν υπάρχουν ούτε υπόγειες διαδρομές, ούτε συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Άρα τους εμπιστεύεστε όλους και θα τους εμπιστευτείτε και στη συνέχεια. Την παράταξη Ιερά Πέτρα Δήμος Πρότυπο. Τώρα, οι άλλες παρατάξεις, αν τυχόν έχουν κάποια διάθεση συνεργασίας με άλλο τρόπο πριν τις εκλογές, είναι δικό τους θέμα. Εμείς προχωράμε γιατί έχουμε ένα και μοναδικό σκοπό. Mm-hmm. Να ολοκληρώσουμε το πρόγραμμά μας, να συμπληρώσουμε το ψηφοδέλτιό μας και να βγούμε στον κόσμο, να πούμε αυτά που πιστεύουμε, αυτά που θέλουμε και να ζητήσουμε την εμπιστοσύνη τους. Γιατί η επόμενη μέρα ωραία. Θα είναι μια διαφορετική μέρα για τον τόπο μας. Και μια δύσκολη μέρα που θα πρέπει να έχετε συνεχώς ισορροπίες. Πολύ ωραία. Δεν έχουμε πρόβλημα έτσι. Στο να κάνουμε οπότε, ισορροπίες. Υπάρχει... Να κάνουμε ισορροπία, με συγχωρείτε. Εντάξει. Οπότε, κύριε Πετρά, σημαίνει ότι εμπιστεύεστε όλο το team, έτσι.
είτε προέρχεται από τον χι συνδυασμό, είτε από τον ψήφι συνδυασμό, τους εμπιστεύεστε. Ελπίζω τώρα να τους εμπιστευτεί και ο κόσμος, μιας και ξαναλέω, έχουν δείξει αρκετοί δείγματα γραφής από κέρυες θέσεις. Έτσι, που είναι σωστό. Επαναλαμβάνω, δεν είναι μειονέκτημα. Όχι. Είναι κέρδος και για τον τόπο μας, έτσι, και για την δημοτική λειτουργία, το να υπάρχουν ανθρώποι που έχουν διάθεση να, να συνεργαστούν από όπου και αν προέρχονται. Αυτό θα συνεχιστεί και την επόμενη μέρα. Είστε σίγουρος όμως, έτσι. Είστε σίγουρος ότι θα μπορέσετε να συνδυάζετε και να... Εάν και εφόσον ο κόσμος Ιεράπετρα έχετε... επιλέξει την παράδεξη Ιεράπετρα Δήμος Πρότυπο και τον Αντώνη τον Πετρά να πάρει στα χέρια το τιμόνι του Δήμου, έχουμε όλη την καλή διάθεση, έχουμε την ικανότητα, έχουμε αυτού του είδους την αντίληψη στο να προχωρήσουμε την επόμενη μέρα, εάν και εφόσον χρειαστεί, σε συνεργασίες. Μάλιστα. Σε συνεργασίες τώρα, γιατί είναι το επόμενο τώρα βήμα αυτό, σε συνεργασίες με το δεύτερο, αν είστε πρώτο συνδυασμός, θα πρέπει να συνεργαστείτε με το δεύτερο, έτσι, με τον τρίτο, προκειμένου να συνθέτετε απόψεις, να προχωράτε μπροστά, να έχετε πλειοψηφίες ή ομοφωνίες σε θέματα ζητημάτων της Ιεράπετρας. Οπότε, τέλος πάντων, δεν θα επιμείνω σε αυτό, αν και έχει ενώ στα άτομα. Να επιμείνετε όσο θέλετε. Στα άτομα του συνδυασμού. Όχι, στα άτομα σημαίνει ότι τους εμπιστεύεστε. Πήρα την απάντησή μου, γιατί θα σας ρωτούσα αν τους εμπιστεύεστε. Είναι δυνατόν να ρωτήσετε κάτι τέτοιο? Έτσι, γιατί δεν είναι δυνατόν? Δηλαδή, να το πω, δεν μπορώ να μην το πω. Έχουμε έναν πρώην αντιδήμαρχο του χι συνδυασμού και άλλον έναν πρώην αντιδήμαρχο του ψι συνδυασμού. Αυτοί οι πρώην αντιδήμαρχοι, λοιπόν. Εννοείται τον κύριο είχαν στα μαχαίρια. Ωραία, εσείς τους λέτε. Πώς θα συνθέσετε τώρα αυτούς τους ανθρώπους? Τι συνθέτουν αυτοί οι άνθρωποι? Έτσι, και να πούνε. Έχουμε μπει σε μια καινούρια αντίληψη για τα κοινά. Ξεπεράστε αυτού του είδους την πολιτική σκέψη. Τη μικροπολιτική. Το μα πρώτο πράγμα. Μικροπολιτική, με συγχωρείτε. Ακούστε. Εμείς τα έχουμε βιώσει αυτά, κύριε Πετρά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν προσφέρει στον τόπο. Και ο κύριος Ζερβάκης. Εννοείται. Και ο κύριος Κορνάρος. Υπό δύσκολες συνθήκες και καταστάσεις αντίξωες, και ειδικά σε μια εποχή που ξέρετε πόσο, έτσι, τα οικονομικά είναι στενά και τα έργα επίσης υπάρχει μια δυσκολία στο να προχωρήσουν, θέλουν ένα σωρό πιστοποιήσεις κλπ. Εργαστήκαν ο καθένας από τη μεριά του για να προσφέρουν τα μέγιστα τουλάχιστον στις υπηρεσίες τις οποίες υπηρέτησαν. Εάν υπήρχαν πολιτικές αντιπαραθέσεις ή αντιπαραθέσεις όσον αφορά το έργο του καθενός, αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της λειτουργίας της δημοκρατίας. Κάποιος θεωρούσε ότι αυτό είναι σωστό, κάποιος άλλος θεωρούσε ότι δεν είναι σωστό και πρέπει να γίνει με κοινόν τρόπο. Αυτό ρωτάω. Σήμερα αυτοί οι άνθρωποι που κουβαλάνε. Θα αυτό. Σήμερα, τι, πώς, το έχω. Σήμερα αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι κουβαλάνε ο καθένας από αυτούς ένα ξεχωριστό φορτίο στις πλάτες τους, μια δυναμική και μια εμπειρία, είναι μαζί και συνεργάζονται. Αφήσανε πίσω τα παλιά και ξεκινάνε μια νέα προσπάθεια. Θέλετε να μιλήσουμε για άλλους συμβούλους, κυρία Μαρία? Είναι τρομερό αυτό που λέτε. Είναι τρομερό όμως. Καταφέρει, ναι, όμως είναι πολύ, ειλικρινά, πολύ καλό. Είναι μια πολύ καλή προσπάθεια. Ελπίζω να μην είναι προεκλογικό και δεν μιλάω για τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Ή δεν μιλάω, ακούστε με, δεν γίνεται αυτό για τις εκλογές. Γίνεται γιατί εμπιστευτήκαν τον Αντώνη τον Πετρά, συνεχίζουν μαζί του, δημιουργούν μαζί του και έχουν πολλά ακόμα να κάνουν. Μάλιστα. Οπότε τους εμπιστεύεστε κι εσείς και σε περίπτωση, ας πούμε, που θα είστε πρώτος συνδυασμός, εκλεγείτε, εκλεγούν και αυτοί οι άνθρωποι, θα μπορέσετε να πορευτείτε μια χαρά. Έτσι, χωρίς να υπάρχουν αντιπαραθέσεις κλπ. Κλπ. Λέτε. Θα τα καταφέρετε. Δεν επαναλαμβάνω τα ίδια μαζί. Ωραία, ωραία. Σε παρακαλώ, θέλετε να πάμε παρακάτω. Ναι, λοιπόν, εδώ κάνουμε. Δεν μ' αρέσει να θυμώνω τους ανθρώπους που έχω απέναντι μου. Δεν με θυμώνεις, αλλά αυτός. Ξέρετε, επειδή υπάρχει, δεν υπάρχει μια ουσιαστική συζήτηση τη σήμερα ημέρα, πώς θα πάει ο κόσμος να ψηφίσει, ποιο να ψηφίσει, τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος, έτσι. Δεν υπάρχει τέτοια συζήτηση πολύ πολύ και έχουμε μείνει άπιο πήρε αυτό, άπιο πήρε εκείνο, ακριβώς. Έτσι. Γι' αυτό παίρνοντας και λαμβάνοντας έτσι και την σκέψη του κόσμου, έτσι, που κουβεντιάζουν πολύ κόσμο,
αυτό είναι το θέμα του για τις επόμενες εκλογές. Σας ικανοποίησαν οι απαντήσεις μου? Νιώθετε ότι... Μα, εμένα προσωπικά, το ναι, κόσμος που ακούει... Σαν δημότης αυτής της πόλης. Έχω άποψη άλλη τύπου. Αν θέλει δεν την καταθέτω. Δεν έχει καμία σημασία. Δεν έχει σημασία το τι πιστεύει η Μαρία. Λοιπόν, πάμε τώρα στην πολιτική διαφορά με τον κύριο Καλατζάκη. Ποια είναι η διαφορά, δηλαδή τι το καινούριο θα μας δώσετε? Οφείλω να είμαι συγκριτικά με την προηγούμενη. Δηλαδή τι καινούριο μας δίνετε, με την δημοτική αρχή, ναι, όταν όλα αυτά που έχουμε και είδαμε εχθές τον απολογισμό του Δημάρχου της Δημοτικής Αρχής, τα ψηφίσατε κι εσείς ομόφωνα, έτσι δεν είναι? Προφανώς, γιατί ό,τι είναι έργο λοιπόν για το καλό της πόλης, όλοι συμμετέχουμε και προσπαθούμε. Ακούστε με. Ποια είναι η διαφορά, είναι η πολιτική, λοιπόν, κύριε Πετρά? Διαφορετικός κόσμος. Είναι ένας τελείως διαφορετικός, όσο και αν φαίνεται ότι υπάρχουν συγκλήσεις και κοινές απόψεις, είναι ένας τελείως διαφορετικός για, κόσμος. Για εξηγήστε μας. Στη διαχείριση της κοινωνίας, στην αντίληψη, με ανοιχτές πόρτες, δεν θα χαρακτηρίσω τον προηγούμενο, ένας κόσμος με ανοιχτές πόρτες, με συχνή επικοινωνία με τον πολίτη, με τον δημότη, με έργα τα οποία έχουν μια εμβέλεια και ένα βάθος δεκαετίας και εικοσαετίας, που βλέπουν την πόλη πώς θέλουμε να την φτιάξουμε και πού θέλουμε να τη φτάσουμε, με συμμετοχή, με ομάδες οι οποίες θα εργάζονται σε διαδικασίες που αφορούν το μέλλον της πόλης μας και την καθημερινότητα βέβαια. Θα συγκλίνουν μεταξύ τους, θα συζητάνε τα προβλήματα, θα έρχονται σε επαφή με τον κόσμο σε μια συνεχόμενη ανοιχτή διαβούλευση. Δεν είναι αύριο το πρωί δυνατόν να κάνουμε ένα μεγάλο, να κάνουμε ένα έργο στη γειτονιά σας χωρίς να σας ρωτήσουν. Συμφωνούμε. Αυτό πρέπει αλλά να αλλάξει. Αλλά αυτά όμως που έχουν γίνει μέχρι τώρα τα ψηφίσατε, κύριε Πετρά. Προφανώς δεν ρωτήσατε κανέναν. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη. Αν πριν, αυτό μένει για την... Το έχει, μισό λεπτό. Αν δεν κάνω λάθος, είχατε χειριστεί το θέμα εδώ της... του κυματοθράφηση, καλά το λέω. Του ύφαλου κυματοθράφηση, όχι το χαχυριστή, το θα εσείς δεν ονειρευτεί. Το ναι. Ρωτήσατε κανέναν? Έχει μια ανοιχτή διαβούλευση για τον ανοιχτό. Ναι, έγινε ανοιχτή διαβούλευση, γιατί υπάρχουν και αντιρρήσεις. Πάντα γινόντουσαν ανοιχτές διαβούλευσεις. Δηλαδή ακούω και τον κόσμο τώρα που λέει, ξέρω εγώ, πάλι θα μπαζώσουμε τη θάλασσα. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν μια διαφορετική άποψη. Εμείς κοιτάμε αυτό που λέει η πλειοψηφία. Δυστυχώς η μειοψηφία δεν μπορεί να εφαρμόσει το μελλοντικό σχέδιο της πόλης. Όταν 9 στους 10 το θέλουν, δεν θα γίνει αυτό που θέλει 1 στους 10. Τον ακούμε, το σεβόμαστε, μας προβληματίζει η άποψή του, αλλά προχωράμε σε ένα σχέδιο το οποίο κατά τεράστια πλειοψηφία της κοινωνίας είναι αποδεκτό. Ποιος καταρχάς είναι... Είπατε για τον ύφαλο κυματοθράφη. Λέω ως παράδειγμα. Δεν είναι θέμα αποδοχής ή όχι. Κινδυνεύει το παραλιακό μέτωπο. Υπάρχουν προβλήματα σοβαρά στο παραλιακό μέτωπο, τα οποία πρέπει με κάποιο τρόπο να σταματήσουμε εδώ αυτή τη διάβρωση της ακτής, γιατί κάποια στιγμή θα δούμε να γκρεμίζεται το παραλιακό μέτωπο. Οπότε δεν είναι απλώς θέμα μόνο άποψης, είναι και θέμα ανάγκης. Μάλιστα. Οπότε... αυτό που ψάχνω να βρω είναι τη διαφορά με τον κύριο Καλατζάκη, έτσι, αφού όλα αυτά τα έργα... Σας είπα, η διαφορά της αντίληψης, στον τρόπο λειτουργίας... Να το πω διαφορετικά. Ναι. Ωραία. Αν υποθέσουμε τώρα ότι δεν μας έκανε, βρε παιδί μου, ο Καλατζάκης, αλλά είχαμε ένα συνδυασμό με ανθρώπους που λειτουργούσατε μαζί και τα λοιπά, θα μπορούσατε να θέσετε θέμα δημάρχου? Δηλαδή, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Να μην προχωρήσετε σε δικό σας νέο συνδυασμό, αλλά να γίνει διαβούλευση μέσα στην παράταξη, έτσι. Θα τολμούσατε, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Δηλαδή που με να... την εξέλιξη που έχουν τα πράγματα, ναι. Δεν θα αυτή τη στιγμή ο κύριος Καλατζάκης, γιατί η πλειοψηφία των... Γιατί η μορφή ολονών ήταν ο Καλατζάκης, έτσι. Και του κύριου Τζερβελάκη ήταν θέμα συνεργασίας, έβαζε θέμα συνεργασίας. Την ίδια άποψη μας λέτε και εσείς, κλειστή ομάδα, group, που έκανε κουμάντο στο Δήμο χωρίς να ακούνε εμένα, τον κύριο Τζερβελάκη και τους υπόλοιπους, τέλος πάντων. Υπήρχε τέτοιο θέμα. Η μορφή... στο δήμαρχο και στους χειρισμούς του δεν μπορούσε να γίνει θα πριν. Μπορούσε να είναι μια καλή πρόταση, δεν τη σκέφτηκα λέω τώρα εγώ. Ναι, δεν σκεφτήκαμε, θεωρήσαμε
Το είχε μάλλον ανακοινώσει ο Δήμαρχο, το γνώρισε, λέει αυτό, το γνώρισε τους τελευταίους 3 μήνες, ήξερε πολύ καλά από τον προηγούμενο Σεπτέμβριο, του είχα πει ότι δεν πρόκειται να συνεργαστώ ξανά μαζί του. Μα, το ξέρω. Και το καλό το θα ξέρω, ήταν δηλαδή να μην μου κάνει πόλεμο σε αυτά τα οποία ήθελα να ολοκληρώσω, γιατί ήταν για το καλό της πόλης και του Αντώνη του Πετρά, ο οποίος προτιμούσε να μιλάει για το κοινό καλό χωρίς να βγάζει φωτογραφίες μπροστά από τα έργα του. Τα οποία τα ψηφίζετε, ξαναλέω. Και ψάχνω να βρω τη διαφορά από την πολιτική. Διαφωνήσατε σε κάποιο έργο, κύριε Πετρά? Δηλαδή, γίνανται, γιατί αυτό είναι δημοσιογραφική άποψη, την καταθέτω τώρα. Πιστεύω ότι πολλά έργα, έτσι όπως έχουν ιεραρχηθεί από την παράταξη που μέχρι τώρα ήσασταν, ήταν λάθος, κατά τη δική μου άποψη. Έπρεπε δηλαδή να υπάρχει μια ιεράρχηση και μια στρατηγική και ένα όραμα, το οποίο δεν υπήρχε στην παράταξη Καλατζάκη, στην οποία συμμετείχατε. Αυτό ζητάγαμε. Μπράβο. Λοιπόν, δεν είδα όμως να σηκώνετε το ανάστημά σας, κύριε Πετρά, να λέτε όχι σε αυτό το έργο γιατί είναι έτσι, ή να το δούμε αυτό, ή να καταλαβαίνετε το σημείο τώρα. Και ψάχνω να βρω γιατί φύγατε. Από το βεληνικέ σου έργο και τη σημασία του, είναι ένα έργο το οποίο βοηθάει την πόλη, βελτιώνει το περιβάλλον και έχει τη σημασία του. Τα έργα τα οποία θεώρησα σωστά να γίνουν, τα υπερψήφισα. Σε άλλα τα οποία δεν ήμουν παρόν ή δεν παρευρέθηκε, δεν πήρα θέση. Παρόλα αυτά, το μεγαλύτερο κομμάτι του έργου έγινε από ομάδες οι οποίες δουλέψανε μέσα και είχαν θετικό αποτέλεσμα. Ήταν δυνατόν να μην υπερψηφίσω τα λιμενικά μου έργα, τα λιμενικά έργα τα οποία γίνανε κατά τη διάρκεια της θητείας μου, με συνεργασίες βέβαια με την τεχνική υπηρεσία και με το Συμβούλιο του Λιμενικού Ταμείου. Ήταν δυνατόν να μην οραματίζομαι εκεί, να μην προσθέτω, να μην βλέπω μπροστά, να μην θέλω να κάνω έργο. Τα περισσότερα από αυτά, και να έχετε υπόψη σας το εξής, ότι τα περισσότερα από τα έργα τα οποία πήραμε θετική θέση για να ολοκληρωθούν, τα περισσότερα ουσιώδη και σημαντικά περνάγανε πανψηφί σχεδόν από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, γι' αυτό ψάχνω και εγώ. Οπότε θα έπρεπε όλες οι παρατάξεις να συγκλίνουν στην ομάδα του κ. Καλατζάκη για να γίνουμε ένα. Αυτά τα οποία πρότεινε περάσαν πανψηφί σχεδόν τα περισσότερα. Γιατί ό,τι θετικό βλέπαμε το στηρίζαμε. Και εμείς που είμαστε μέσα στην παράταξη, αλλά και οι άλλες παρατάξεις. Οπότε λέτε ότι δεν υπήρχε ανάγκη να φύγουμε από την παράταξη του κ. Καλατζάκη να συνεχίσουμε. Εκεί θέλετε να καταλήξετε και σας βοηθάω σε αυτό. Αυτό ψάχνω, υπήρχε ανάγκη. Ποια είναι η διαφορά? Έπρεπε να φύγουμε. Έπρεπε να φύγουμε και το έχουμε πει από πολύ καιρό. Και έπρεπε να φύγουμε γιατί οι αντιλήψεις και ο τρόπος συνεργασίας του Δημάρχου δεν άρμοζε στη δικιά μας αντίληψη. Ναι, και δεν αυτό λέω, ξαναλέω, δεν εφάνηκε στον κόσμο. Μπορεί εσείς το Σεπτέμβριο τον προηγούμενο να είχατε πει στο Δήμαρχο, ας πούμε, ότι ξέρεις, μη με υπολογίζεις ή δεν ξέρω τι άλλο, αλλά μέσα από το έργο, από τη στιγμή που υπήρχαν ομόφωνες αποφάσεις σε πάρα πολλά έργα, ψάχνω να βρω ποια είναι, τι ήταν αυτό που διαφωνήσατε. Δεν είναι μόνο αφού για την έχετε έργα. Ακόμα δεν έχετε καταλάβει γιατί δεν διαφώνησα. Σας είπα, υπήρχε μια τελείως διαφορετική αντίληψη στο πώς δουλεύουμε και τι κάνουμε. Είχαμε ανάγκη να διευρύνουμε το Βεληνικές και να δούμε την πόλη μας. Την πολιτική διαφορά ψάχνω. Την πολιτική διαφορά. Την πολιτική διαφορά. Και δεν εννοώ το πολιτική κομματική. Εννοείται σαν άνθρωποι. Έτσι, αυτό ήταν το πιο. Η αιχμή του δώρατος. Δεν υπήρχε καμία επαφή όσον αφορά την πολιτική σύγκληση δύο ανθρώπων. Και αντίληψη στα πράγματα και διάθεση συζήτησης, σεβασμού. Άλλο τι φαινόταν απ' έξω. Το αντιμετωπίσαν πολύ. Από τους ανθρώπους. Προσωπικά έτσι με ενοχλεί. Είναι προσωπικά και εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ. Και τώρα που μαθαίνω και λεπτομέρειες, γιατί πολλά πράγματα δεν είχαν βγει παρά έξω, με ενοχλεί περισσότερο. Δηλαδή προτιμώ να πω την άποψή μου και ας γίνω και ας πούμε κακιά κάποια στιγμή ή να μην γίνει με αρεστή, παρά να ψιθυρίζω πίσω από την πλάτη σου πολιτικά, εννοώ έτσι πάντα, ή και ανθρώπινα. Νομίζω ότι είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να κάνεις σε κάποιον, έτσι δεν είναι? Πάμε παρακάτω. Σας ακούω προβληματισμένο. Λοιπόν, οπότε από αυτά τώρα τα έργα, ποια θα συνεχίσετε εσείς? Ή αφού δεν έχετε διαφορετική αντίληψη,
θα, κάποιο έργο που θα του αλλάξετε πορεία, αν μπορείτε, παραδείγματος χάρη, ποιο έργο να πω, το ΚΔΑΠΑΜΕ ας πούμε. Που είναι γνωστές, γνωστός ο προβληματισμός μου, ότι πάνω στο κύμα δεν πρέπει, ας πούμε, με ενοχλεί πάνω στο κύμα, ναι, ήδη στην παραλία αυτό. Ίσως να είναι και σχεδόν έτοιμο μέχρι το τέλος, μέχρι την 1η Σεπτεμβρίου, θα έχει φτάσει. Οπότε ως παράδειγμα, δεν σταματάει ένα έργο. Επειδή λέμε για διαφορετική αντίληψη. Ειδικά ένα έργο που αφορά άτομα τα οποία έχουν ειδικές ικανότητες και πρέπει να είναι και κοντά στη θάλασσα, γιατί βοηθάει πολύ. Τελευταίες μελέτες λένε ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είναι κοντά στο νερό, τους κάνει πολύ καλό, και δίπλα σε πεζόδρομο. Ίσως έπρεπε να... Δεν νομίζω ότι είναι ένα κτίριο που έχει. Την ίδια ακριβώς απάντηση μας έκανε και ο Δήμαρχος εχθές, ο κ. Καλατζάκης. Ακριβώς είναι η ίδια απάντηση. Δεν το γνωρίζω. Αλήθεια λέω. Την ίδια ακριβώς απάντηση. Οπότε είδατε ότι δεν υπάρχει διαφορά. Δηλαδή, και σε κάποια έργα συμφωνείτε, ας πούμε. Μα είναι δυνατόν να διαφωνούμε σε όλα. Όχι, δεν λέμε χωροθέτηση. Άρα. Η χωροθέτηση είναι σωστή. Λέτε, για τη χωροθέτηση είχα εγώ αντιρρήσει. Όπως και αρκετοί άλλοι συμπολίτε μα. Μπορώ να εκφράσω την προσωπική μου άποψη. Βεβαίως, εννοείται. Ναι. Μάλιστα. Οπότε τα έργα όλα όσα έχουν ξεκινήσει, λοιπόν, ο καθένας συνεχίζει το έργο του προηγούμενου Δημάρχου. Ο κύριος Καλατζάκης συνέχισε το έργο του κυρίου Αναστασάκη, το οποίο δεν ήταν και αυτό αρκετά σημαντικό. Πολλά πράγματα ολοκληρωθήκανε επί της Δημαρχίας του κύριου Καλατζάκη, συνεχίζει, όπως και ο κύριος Αναστασάκης συνέχισε το έργο του κυρίου Μασοράκη. Έτσι και η επόμενη δημοτική, όποια και να είναι αυτή η επόμενη δημοτική αρχή, δεν θα απορρίψει, δεν ήρθαμε εδώ. Άρα θα συνεχίσει. Φαντάζομαι ότι έχει τη διάθεση να σταματήσει τα έργα που γίνονται. Θα ολοκληρωθούν τα έργα, τα οποία σας είπα, πολλά από αυτά έχω την τιμή και τη χαρά να είμαι κι εγώ, να έχω συμμετάσχει και εγώ, θα ολοκληρωθούν και θα σχεδιάσουμε τα επόμενα. Μάλιστα. Άρα θα συνεχιστούν, ας πούμε, θα συνεχιστεί η πλατεία εδώ, θα γίνει διάνοιξη στο παρκάκι για να περάσει ο δρόμος, θα έχουμε λεγόμενη στάθμευση σε κάποια σημεία. Θα έχουμε κοινόχρησους χώρους και θα σεβόμαστε το περιβάλλον, το οποίο το θεωρούμε το περιβάλλον, το κενό ανάμεσα σε δύο κτίρια, αλλά δεν είναι έτσι. Είναι αυτό που μας ενώνει, μας φέρνει πιο κοντά, είναι ο κοινόχρηστος χώρος. Το παρκακί, λέτε. Είναι γενικότερα. Ο κοινόχρηστος χώρος είναι ο χώρος που ανήκει σε όλους μας. Είναι περιουσία όλων μας. Και πρέπει να το σεβόμαστε όσο σεβόμαστε το σπίτι μας. Είναι σημείο που βρισκόμαστε, που ανταλλάσσουμε απόψεις, που λέμε καλημέρα, και πρέπει να είναι ο πιο καθαρός, ο πιο περιποιημένος και ο πιο σημαντικός χώρος μιας πόλης, ενός χωριού. Αυτό βέβαια θα ολοκληρωθεί με το σχέδιο κοινοχρήσεων χώρων, το οποίο μετά θα βάλει και μια τάξη, εφόσον δεν καταφέραμε να το κάνουμε τα τελευταία 5 χρόνια, το κάνουμε τώρα επιτέλους, και να βάλουμε μια τάξη στους κοινόχρησους χώρους. Εμείς βάζουμε σαν προτεραιότητα το χώρο που μπορούν να ζήσουν και να μεγαλώσουν με ασφάλεια και τα παιδιά. Έχουμε ιδιαίτερη ευαισθησία. Θέλουμε να γεμίσουμε την πόλη με ένα περιβάλλον κατάλληλο για τα παιδιά μας. Παιδικές χαρές, χώρους που μπορούν να παίξουν, να έρθουν σε επαφή, να συζητήσουν, πράσινο, ασφαλή διαβάσεις. Είναι για μας πρωτεύον αυτό. Και μέσα σε αυτό το ωραίο και... Όπως, δηλαδή, δώστε μας μια εικόνα τώρα. Γιατί αν φαντάζομαι έχετε πάει εκεί στο... πώς το λέμε, αυτό το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής στο περιβόλιο. Ακριβώς, η ναυαγία δηλαδή, είναι... αυτό το έσχος εκεί, αυτό δεν σας άκουσα ποτέ τώρα και σαν δημοτικό σύμβουλος, κύριε Πετρά, τόσα χρόνια να το πείτε. Ναι. Να πείτε κάτι γι' αυτό. Πρέπει να είναι αυστηρή μαζί σας. Τι να γίνει καλά, τώρα. Δηλαδή, αν είστε αύριο δήμαρχος, δεν πρέπει να ξέρει ο κόσμος τι θα κάνετε. Πώς θα το κάνετε. Δηλαδή, συγγνώμη. Σαν πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου, θα ζητήσει. Ναι. Και δυστυχώς. Ναι. Δεν προχώρησε. Είχα ζητήσει το χώρο της ναυαγίας να περάσει στο Λιμενικό Ταμείο. Σκοπός μου ποιος ήταν? Να ξεκινήσει μια γενικότερη ανάπλαση, να γίνει η περιοχή πιο προσιτή. Ναι.
και να μπορέσουμε να πούμε ότι αυτό το σημαντικό έργο που έγινε. Κάτι θυμάμαι για γόνδολες και τέτοια μας είχατε πει. Αυτό το σημαντικό έργο που έγινε και έχει μείνει στο περιθώριο να αρχίσει πλέον να μπαίνει στο κέντρο. Δηλαδή ένα νέο κέντρο στην πόλη της Ιεράπετρας. Ένα κέντρο το οποίο θα είναι ικανό να φιλοξενήσει ανθρώπους, να φιλοξενήσει σκάφη, να γίνονται ίσως και κάποιοι αγώνες αργότερα με μικρά σκαφάκια, έτσι ώστε να αναβιώσουμε αυτό το παλαιό έθιμο της αρχαίας Ιεράπετρας. Για το παρκάκι είχαν γίνει κάποια σχέδια και προχωρούσαν, αλλά τελικά δεν... Ποιο παρκάκι, λέτε, στην Ναυμαχία τώρα? Για το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Ωραία. Το οποίο το είχαμε συζητήσει, αλλά τελικά δεν τουλάχιστον να προχωράει. Εντάξει, δεν μας ξέρετε τι. Εκεί βλέπουμε. Ας φύγουν τα χόρτα, ας γίνει κάπου, ας πούμε, καθαριστεί αυτό. Δεν χρειάζεται να... Για τα μεγάλα επίπολα σχέδια τα κάνουμε μετά. Δηλαδή, καταλάβετε πώς το λέω. Ας γίνει ένας χώρος καθαρός, να μπορεί να πηγαίνει ένα πιτσιρίκι με τη μαμά του να κάνει ένα ποδήλατο, να κάνει τέτοια χρήση, και ας φύγουν τα χόρτα και μετά θα δούμε ποιος θα το πάρει και τι θα το κάνει. Αλλά εσείς θα το κάνετε, σκέφτεστε, ας πούμε, επειδή πήγαμε στην καθημερινότητα και σε αυτά. Θα γίνει μια γενικότερη ανάπλαση όλες τις περιοχές, έτσι ώστε να είναι πιο προσιτή και πιο ευχάριστη στον κόσμο. Και ίσως μια πίστα skateboard. Στα σύγχρονα, για να μπορέσουν να οι μικροί φίλοι μας που ασχολούνται με το skateboard να κάνουν εκεί πέρα, να ασκούν αυτό το ωραίο άθλημα. Νομίζω μας το είχατε πει, αν δεν κάνω λάθος, μου ήρθε μια εικόνα τώρα σε παλιότερη κουμπί, ότι το φαντάζεστε έτσι. Ναι, εκεί μπροστά, το μάθαμε ότι είναι η Μαρίνα της Ιεράπετρας. Ναι. Ναι, υπάρχει ένα προσχέδιο, πρέπει να δούμε πώς θα τελειώσουμε. Αυτή η Μαρίνα. Ακούστε με, αυτή η Μαρίνα είναι μια υπόθεση που κρατάει χρόνια. Πρέπει να βρούμε τη χρηματοδότηση επιτέλους για να ολοκληρώσουμε το σχέδιο. Αφού έχει χωροθετηθεί μπροστά από την Ναυμαχία, μπορεί να γίνει ένας πολύ ωραίος συνδυασμός όταν και εφόσον υλοποιηθεί. Εύχομαι, και θα είναι μια από τις προτεραιότητές μας, να το καταφέρουμε, να βρούμε μια χρηματοδότηση για να το προχωρήσουμε. Μιλάω σαν επόμενος δήμαρχος, συγγνώμη γι' αυτό, αλλά όχι, αν έχω τη δυνατότητα θέλω να πω. Να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε αυτό το σημαντικό έργο και να δώσουμε πνοή σε όλο αυτό το κομμάτι, όπως είναι και η Ναυμαχία μαζί με το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Μάλιστα. Λέω τώρα, επειδή δώσατε έμφαση στην ομορφιά σε συνδυασμό με την καθημερινότητα και και τα παιδιά, έτσι όμορφες εικόνες μας έχετε δώσει τώρα στο μυαλό, παιδικές χαρές, παιδιά να παίζουν, να φεύγουν από τα λάπτοπ, τα τάμπλετ και τα YouTube και να βγαίνουν έξω, ας πούμε, να παίζουν. Είναι η ψυχή μας. Οι άνθρωποι που ζουν σε πόλεις οι οποίες είναι ευχάριστες, είναι φιλόξενες, είναι ασφαλείς, είναι ευτυχισμένοι άνθρωποι. Ωραία. Ας δώσουμε λίγο ευτυχία και λίγο ικανοποίηση και στους συμπολίτες μας, να ξέρουν ότι θα μπορέσει το παιδί τους, θα μπορέσουν αυτοί να κάνουν μια ευχάριστη βόλτα μέσα στην πόλη και να μπορούν να δουν 5 πράγματα τα οποία θα τους ικανοποιήσουν και θα νιώσουν καλά ψυχικά. Και βέβαια μην ξεχνάμε και τα χωριά, τα οποία επίσης χρειάζονται σοβαρές αναπλάσεις. Ο Μακρύγιαλός, τουλάχιστον το κομμάτι το οποίο εμείς χρειάζεται και εκεί το λιμανάκι μια βελτίωση. Εκεί σε αυτό, παρένθεση, θα είστε υπέρ του, επειδή με ρωτάνε, θα είστε υπέρ της επανίδρυσης του Δήμου, κύριε Πετρά? Εγώ είμαι υπέρ των αποφάσεων που παίρνει η τοπική κοινωνία, όπου και αν βρίσκεται αυτή. Τώρα δεν θα είμαι απέναντι σε καμία μεγάλη συζήτηση. Είναι πολύ απλό. Όταν η τοπική κοινωνία αποφασίσει ότι πρέπει και θέλει να είναι ένας ξεχωριστός Δήμος, πολύ καλά ας το κάνει. Να. Και αυτό, τέλος πάντων, δεν θα μπούμε σε περισσότερη ανάλυση. Έτσι, αλλά λέτε λοιπόν ότι αν η τοπική κοινωνία εκεί με κάποιο τρόπο σας αποδείξει ότι θέλει η κοινωνία, μαζευτούν υπογραφές ή δεν ξέρω τι άλλο, έτσι, με κάποιο τρόπο, εάν έτσι, θέμα ενός, η καταπλειοψηφία ψηφίσματος. Ναι, με κάποιο τρόπο σας αποδείξει λοιπόν ότι θέλει. Δεν είναι απόφαση θέλει που θα πάρω εγώ, ούτε ο Δήμος Ιεράπετρας, είναι απόφαση που αφορά το Υπουργείο Εσωτερικών, και επειδή ξεκίνησε μια τέτοια διαδικασία σε άλλους Δήμους, την επόμενη διετία θα υπάρχουν κάποιες ανακατατάξεις και αυτό αναζωπήρωσε και την... και τη την ελπίδα εκεί, και την, ναι, που είχαν οι άνθρωποι που ζούσαν στο Μακρύγιαλο, που θέλανε ένα ανεξάρτητο Δήμο. Και καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά το συνέστημά τους.
αναζωπήρωσε αυτή την προσπάθεια που γίνεται για, αν ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή ή με κάποιο τρόπο ή με απόφαση του Υπουργείου ή με κάποιο τοπικό ψήφισμα, βεβαίως δεν θα αντιδράσω ούτε θα πρόκειται να είμαι απέναντι στη θέληση των ανθρώπων. Μάλιστα. Της κοινωνίας. Να. Ό,τι πει λοιπόν η κοινωνία και αποφασίσει εκεί και η πλειοψηφία του κόσμου και εσείς θα το ακολουθήσετε, κύριε Πετρά. Ωραία. Τώρα, να πούμε λίγο προτεραιότητες έργων. Είπαμε ότι τα συνεχισόμενα θα συνεχιστούν και λοιπά, και λοιπά. Ό,τι έχετε, ό,τι ξέρουμε μέχρι τώρα και συνεχίζετε. Εσείς αύριο είστε δήμαρχος, εκλεγείτε. Τι θα... πώς θα τα ιεραρχήσετε, ποιο θα είναι το πρώτο σας μέλημα, το δεύτερο, το τρίτο? Έχουμε και σχολεία, ανακοίνωση, έτσι, δεν είχαμε την, των σπουδών, πως, αυτή που σας άρεσε και την είχατε. Ναι, έχουμε μια σχολή φυσιοθεραπείας, ένα τμήμα, το οποίο βέβαια θα κληθείτε να το στηρίξετε οικονομικά, ηθικά. Είναι η ανακοίνωση του Υπουργείου που λέει ότι χρειάζεται και μια δεύτερη, λέει, απόφαση της συγκλήτου, ότι υπάρχει, λέει, δυνατότητα τελικά να ιδρυθεί αυτό το τμήμα στην Ιερά Πέτρα, η οποία θα πάρθει, αν θυμάμαι καλά, ή το 21 ή το 22, ότι υπάρχουν τα αναγκαία απαραίτητα μέσα και το προσωπικό και να στηρίξετε αυτό. Είναι, με συγχωρείτε που το λέω έτσι, αλλά είναι μια μικρή παγίδα. Ναι, σωστά. Γιατί πολύ εύκολα αύριο έρχεται μια απόφαση που λέει ότι ξέρεις, δεν έχει η Ιερά Πέτρα δυνατότητα ούτε τον εξοπλισμό, ούτε τις εγκαταστάσεις για να το κάνει αυτό και τελείωσε εκεί το θέμα. Να θυμίσω ότι η συνέντευξη του κ. Θραψανιώτη προχθές, ότι μας είπε ότι σως, έτσι, έχετε τα μέντε σας στο Ηράκλειο. Το νου σας, το οποίο το έχει πει κι άλλος βουλευτής παλιότερα. Έτσι, αυτό είναι ακριβώς που λέτε κι εσείς τώρα. Άρα πρέπει να έχουμε το νου μας εκεί, όσον να μην αφορά, περάσει μέχρι να περάσει ο νόμος όσον και να γίνει φαίνεται. Αυτό το φυσικοθεραπείας, το οποίο είναι ευπρόσδεκτο και αλίμονο, αν δεν κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να το... Παραμένει το θέμα όμως της σχολής καλών τεχνών. Το οποίο επίσης πρέπει να ξεχάσουμε. Μην μας, μας κάνουν, μας δώσουν κάτι και μετά ξεχάσουμε το σημαντικό, το οποίο είναι μια πανεπιστημιακή σχολή με έδρα την Ιερά Πέτρα, στην οποία πρέπει να επιμείνουμε με κάθε μέσο και τρόπο, έτσι ώστε να έρθει στην πόλη μας. Άρα, δεν ναι, το ξεχνάμε, δεν το αφήνουμε απ' έξω. Πολύ καλά, ένα τμήμα φυσικοθεραπείας, είμαστε σύμφωνοι, αλλά η σχολή καλών τεχνών είναι απαραίτητο να έρθει στην Ιερά Πέτρα. Εσείς δηλαδή αυτό θα κυνηγήσετε? Και τα δύο πούμε... θα τα κυνηγήσουμε, αλλά θεωρώ ότι είναι στόχος ένα, στόχος δύο. Ωραία. Αυτά για τη σχολή που ενδεχομένως να δώσει, όχι ενδεχομένως, όταν θα έρθει εδώ, θα έχουμε τους πρώτους φοιτητές, έτσι να έχουμε και μια ζωντάνια σε αυτή την πόλη και το χειμώνα, να έχουμε νέους ανθρώπους, να πάρουμε... Αξίζει μια πανεπιστημιακή σχολή. Και, πολλά και το επίπεδο της πόλης είναι τέτοιο που χρειάζεται μια πανεπιστημιακή σχολή και μπορεί να τη στηρίξει, ειδικά μια καλών τεχνών που έχει τμήμα θεατρολογίας και τμήμα μουσικολογίας, δηλαδή δύο πράγματα που στην Ιερά Πέτρα ανθούν και με το Φεστιβάλ Θεάτρου είμαστε γνωστοί σε όλη την Ελλάδα. Και βέβαια η μουσική μας παράδοση είναι από τις μεγαλύτερες μουσικές παραδόσεις πανελληνίως. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλη προτεραιότητα του Αντώνη του Πετρά, εντάξει δεν θέλω να σας καθυστερήσω, γιατί από πού? Να σας καθυστερήσω εννοώ, γιατί είπαμε μία ωρίτσα, να είμαστε και δίκαιοι και με τους άλλους. Έχει περάσει μία ώρα, δεν το κατάλαβα. Ναι, είδατε, κοντεύει να περάσει μία ώρα. Ναι. Είδατε. Λοιπόν, άλλες προτεραιότητες έτσι που θα... Σημαντικές προτεραιότητες έτσι, σημαντικές, είναι... Πώς θα είναι, α, β, γ, δηλαδή ποια θα είναι η στρατηγική το πρώτο σας. Και το βασικό είναι να οργανωθεί αυτό που θέλουν να κάνουν, δηλαδή αυτές οι ομάδες οι οποίες θα λειτουργούν, θα σχεδιάζουν και βέβαια θα υλοποιούν όσον αφορά την καθημερινότητα αυτό που χρειάζεται η πόλη μας, ο Δήμος μας, τα χωριά μας. Ένα παράδειγμα σε αυτό. Λακκούβες. Μια λέξη, όχι ένα παράδειγμα, μια λέξη. Λακκούβες. Μια λέξη. Φως. Φωτισμός. Δεν χρειάζεται από τίποτα άλλο. Ακούσαμε λοιπόν. Να ξεκινήσει να δουλεύει αυτό το σύστημα το οποίο θα αποτελείται από ομάδες οι οποίες κάθε μία θα έχει το δικό της κομμάτι που αφορά την κοινωνία μας, αφορά το εμπόριο, αφορά τον αγροτικό τομέα, αφορά τον τουρισμό. Αυτές οι ομάδες λοιπόν θα αρχίζουν να σχεδιάζουν,
να καταρχάς να προσπαθούν για την καθημερινότητα ό,τι βελτιώσεις μπορούν να γίνουν, έτσι ώστε πολύ σύντομα ο Δημότης απολαμβάνει ένα καλό, ο Δημότης εννοώ και στην πόλη της Ιεράπετρας και στο Μακρυγιαλό αλλά και στα χωριά, να λυθούν τα άμεσα προβλήματα τα οποία θα διευκολύνουν και θα μορφύνουν τη ζωή τους. Μετά θα, σε συνεργασία όλες αυτές οι ομάδες λοιπόν θα ξεκινήσει ένα στρατηγικό σχέδιο για την επόμενη μέρα. Για την επόμενη μέρα που θα είναι η επόμενη μέρα μετά από μια εβδομάδα, μετά από ένα μήνα, μετά από 10 χρόνια. Και σε συνεργασία με τον κόσμο, με ανοιχτές πόρτες, με διαβούλευση. Αυτό τώρα είναι ωραίο που ακούγεται, αλλά ως παράδειγμα, ξέρετε τι παράπονο πείτε μου ένα παράδειγμα. Ξέρετε τι παράπονο έχει ο κόσμος. Πολλά έχει. Όχι, θέλω ένα παράδειγμα. Ένα παράπονο. Ότι θέλω να πω κάτι και δεν με ακούει κανείς. Μπορεί να είναι σημαντικό ή ασήμαντο που θέλει, αυτό το πράγμα που θέλει να πει. Κάποιος όμως πρέπει να έχει την ικανότητα να ακούσει το πρόβλημα του συνδημότη μας. Ή το πρόβλημα ή την πρόταση ή και το όραμα που έχει. Γιατί πολλοί συνδημότες μας έχουν πάρα πολλές, πολύ καλές ιδέες. Τις οποίες πρέπει να εκτιμήσουμε και αν χρειαστεί να αξιοποιήσουμε. Ναι, και αν χρειαστεί δεν να είμαστε αν λοιπόν ένα κλειστό χώρο λήψη αποφάσεων. Είμαστε ένα ανοιχτό χώρο που ακούμε, συνδιαλέγουμε, μιλάμε με του άλλου και χτίζουμε το μέλλον μα. Σα το λέω πολύ γενικά γιατί ειδικότερα. Επειδή βάλετε το θέμα τα καθημερινότητα, κύριε Πετρά, πούμε έτσι ως πρώτο από ό,τι καταλαβαίνω, λακκούβες, φως, καθημερινότητα που είναι τελικά μια πολύ σημαντική για το πολίτη να μπορεί να έχει. Έτσι, ναι, για να μπορεί να έχει ένα καθαρό δρόμο. Ο πολίτη θέλει να έχει ένα καθαρό δρόμο, να μην κατακτυπάει το αυτοκίνητό του στο δρόμο και να σπάει τα λάστιχά του και τα αμορτισέρ του. Θέλει να έχει φως το βράδυ, να μην σκοντάφτει να πέφτει κάτω. Και θέλει ένα περιβάλλον αξιόλογο, καθαρό, περιποιημένο και αν γίνεται σύγχρονο και ή παραδοσιακό, αναλόγως πως θα αποφασίσουμε λοιπόν, να το προχωρήσουμε, έτσι λοιπόν, να ζει σε μια αξιόλογη πόλη, χωριό και να μπορεί να είναι ικανοποιημένος από αυτά που ο Δήμος μπορεί να του παράξει. Είμαστε υπηρεσία, δεν είμαστε αρχή. Αυτό το θέμα με την αρχή πρέπει να τελειώσει. Δεν υπάρχουν άρχοντες στον τόπο αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν διάθεση να υπηρετήσουν και αυτό θα κάνουν. Έχετε δίκιο σε αυτό. Είστε υπηρέτες του λαού, έτσι, κατά την δημοκρατία μας. Λοιπόν, με ρωτάει μια φίλη εδώ. Να πω καλημέρα προς την Γραλιά στο Καβούσι που μας ακούνε και μας στέλνουν εδώ μηνύματα. Στα φέρμα κάποια μέλη της παράταξης χαρακτηρίζουν έγκλημα και κάποιοι άλλοι θέλουν το μήνος πάρκινγκ εδώ. Μήπως θα πρέπει να συνοηθείτε, λέει, καλύτερα, λέει η φίλη μας. Με τα μέλη της παράταξης, δεν ξέρω σε ποιο. Ναι, όχι, εν πάση περιπτώσει, επειδή ο Δήμος έχει συνέχεια. Εκεί έχει ξεκινήσει αυτό, ρωτάει. Έχει ξεκινήσει το έργο. Τι θα το κάνετε αυτό, μια και το ρωτάει. Δεν... Ίσως θα έπρεπε να το συζητήσουμε καλύτερα και να δούμε αν υπήρχε και δυνατότητα δημιουργίας ενός χώρου στάθμευσης. Εκεί. Ναι. Θα δούμε όμως μπορεί να βρεθεί κάπου αλλού που να εξυπηρετεί αρκετά καλά. Και αυτό είναι μέσα στην καθημερινότητα η στάθμευση, κύριε Πετρά. Είναι η στάθμευση και πρέπει να προχωρήσει και το πάρκινγκ απέναντι από τον ΟΤΕ. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε γιατί υπάρχει είναι ένα μελέτη. Υπάρχει μελέτη ολοκληρωμένη, θέλει χρηματοδότηση. Αυτό πρέπει να το πω. Δηλαδή το συζητήσαμε πριν από 5 χρόνια. Δεν ξέρω γιατί. Για ποιο λόγο σταμάτησε, ίσως. Να. Χρηματοδότηση. Δεν είναι αρχή, πρέπει να το δούμε. Πρέπει να τελειώσει αυτό το θέμα, να βρεθούν χώροι στάθμευση ικανοποιητικοί για την. Βέβαια, από την άλλη, γίνεται και μια κατάχρηση. Αυτό να το πούμε, ότι υπάρχουν άνθρωποι που παίρνουν το αυτοκίνητό του από την Ελεούσα για να κατέβουν στο κέντρο. Έτσι. Πρέπει να μάθουμε και λίγο να περπατάμε. Δεν είναι κακό. Η πόλη είναι μικρή. Εντάξει, και επειδή αυτή κυρίως έχει το πρόβλημα τη στάθμευση. Δεν είναι κακό να αρχίσουμε να περπατάμε και λίγο. Μας κάνει καλό και στην υγεία μας. Ναι, όχι okay, και... γιατρέ μου, αλλά ξέρετε, είναι και άνθρωποι που έρχονται από γύρω-γύρω από τα δημοτικά διαμερίσματα. Έτσι, που δεν μπορεί δεν μιλάω να... για αυτούς τους ανθρώπους. Μιλάω για αυτούς οι οποίοι κάνουν κατάχρηση στο αυτοκίνητο τους. Ας δούνε λοιπόν τη δυνατότητα να πάρουν ένα ποδήλατο. Κάνει πολύ καλό και είναι και επίσης πολύ γρήγορο. Δηλαδή, μπορεί να σας πάει στη δουλειά σας ή
εκεί που θέλετε να πάτε στην καφετέρια για να πιείτε το καφέ σας πολύ πολύ πιο γρήγορα από ότι ένα αυτοκίνητο, γιατί το αυτοκίνητο θα χρειαστεί να κάνετε και ένα τέταρτο να βρείτε να το παρκάρετε. Οπότε λοιπόν να ζούμε και αυτή την πιθανότητα. Και ίσως αν γίνει καλύτερο το περιφερειακό πάρκινγκ στην Κύπρο, ίσως είναι μια πρόκληση για τους ανθρώπους για να περπατήσουν. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι σε μια κατάσταση απερίγραπτη. Μάλιστα. Εκεί πρέπει να βελτιωθεί. Και συγχρόνως με ένα διόροφο, τριόροφο πάρκινγκ απέναντι από τον ΟΤΕ, θα μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα. Και με την ελεγχόμενη στάθμιση. Το ψάξαμε καθόλου αυτό τώρα. Γιατί δεν το χρηματοδοτήσει με καινοτομίες, ας πούμε, αν έχει και μπρίζα για ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Όλα αυτά τα έχουμε ψάξει αρκετά και θα τα πούμε κάποια στιγμή. Είναι μια ολόκληρη. Ένα μεγάλο κομμάτι οι ανανεώσιμες και η σύγχρονη ζωή και η έξυπνη πόλη, οι νέες μορφές ενέργειας που μπορούμε, ανανεώσιμες ενέργειες που μπορούν να πάρουν και μέσα από την πόλη, φωτισμός με φωτοβολταϊκά. Ήδη έχουν εγκατασταθεί σε αιτία, βλέπα χθες. Αυτά είναι παλιά. Μην θα βάλουμε τα καινούρια. Πήγαν και καινούρια. Βαπέ, τι λέτε για αυτές? Κοιτάξτε, πρέπει να σέβονται το περιβάλλον. Δηλαδή αυτή, ας πούμε, νομίζω ότι καταψηφίσατε, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι απαράδεκτο. Ομόφωνα. Είναι απαράδεκτο. Αυτό που γίνεται εκεί, να πούνε αυτές οι, αυτά τα θηρία 80 μέτρα, νομίζω ύψος, αν δεν κάνω λάθος. Διαφωνείτε δηλαδή σε αυτό? Είστε κάθετα, δεν το συζητάμε. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να χρησιμοποιείς την ενέργεια που σου δίνει ο ήλιος και ο άνεμος. Δεν χρειάζεται να το βάλεις μπροστά, μπροστά στα πρόσωπα των ανθρώπων. Μάλιστα, προσπαθώ να βρω και τις ερωτήσεις που μου στέλνουν και τις τοποθετήσεις που μου στέλνουν εδώ στα σελίδα Facebook ομάδα και προσπαθώ να δω πού τις στέλνουν για να μπορώ να σας τις απευθύνω. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι η πρώτη φορά, δεν είναι η μόνη φορά μάλλον που θα είστε εδώ. Θα είναι και επόμενα, θα τις κρατήσουμε τις ερωτήσεις, βεβαίως. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι ιεραρχείται ομαδικά τα ζητήματα. Καταλαβαίνω και μέσα από το όραμα και το πρόγραμμα, αυτό το πρώτο που έχετε δημοσιεύσει, αρχές όραμα του συνδυασμού σας, κύριε Πετρά, ότι θα έχετε, θα βγαίνετε, ας πούμε, και στην κοινωνία, στη γειτονιά, θα γίνετε ένα κάτι σαν γκάλωπο, ας πούμε, κάτι σαν δημοψήφισμα, αν θέλουν το έργο, αν τους αρέσει, αφού ενημερώνονται. Ένα διαδικτυακός τόπος, ο οποίος, έτσι, ο κάθε δημότης μπορεί να καταθέτει την επώνυμα την άποψή του και θα βοηθάει αυτό πολύ, έτσι ώστε ο Δήμος να έχει μια ανοιχτή διαβούλευση με όσους τουλάχιστον δημότες μπορούν να χρησιμοποιήσουν το διαδίκτυο. Υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι δεν είναι εξοικειωμένοι με το διαδίκτυο. Εκεί θέλει επαφή, συζήτηση, καφενείο, συμπλατεία. Ωραία. Οπότε να το κλείσουμε εδώ, γιατί θέλω να σας ρωτήσω, ας πούμε, και για την πλατεία, πώς τη βλέπετε και αν θα μείνετε έτσι, γιατί υπάρχει και η άποψη ότι να γίνει μεικτής κυκλοφορίας, πώς τον ήπιας κυκλοφορίας εδώ στην πλατεία. Ναι, ήπιας ο πεζόδρομος, γιατί έτσι δεν μπορούν να δουλέψουν τα μαγαζιά, υπάρχει και άλλη άποψη. Δηλαδή υπάρχουν διάφορα τέτοια, θα τα ξαναδείτε όλα αυτά, όλους αυτούς τους σχεδιασμούς, κύριε Πετρά? Θα τα συζητήσουμε, βεβαίως, αν χρειαστεί. Ναι, αν και η άποψή μου είναι ότι δεν πρέπει να γίνει η ήπιας κυκλοφορίας. Είναι ένας πολύ ωραίος πεζόδρομος, πρέπει ακόμα να ολοκληρωθεί μαζί με το παραλιακό μέτωπο, να ενωθεί σε ένα σύγχρονο, με ένα καινούριο έργο αρχιτεκτονικό που πρέπει να γίνει στην παραλία μας και το κέντρο μας να είναι ενοποιημένο και να μπορούν οι συνδημότες μας να το απολαμβάνουν. Χωρίς αυτοκίνητα. Είστε κατά το αυτοκίνητο? Είσαι γιατρός τώρα, τι να σας κάνω? Είμαι υπέρ του κοινόχρηστου χώρου που ανήκει σε όλους μας. Ωραία. Λοιπόν, πώς θα κλείσουμε? Τι λέτε στον κόσμο για να κλείσουμε έτσι, την πρώτη μας αυτή, μάλλον τη δεύτερη συζήτηση, αλλά την επόμενη φορά θα τα κάνουμε λίγο πιο αναλυτικά τα θέματα. Πολύ ευχαριστώ. Θα μας τα ιεραρχήσετε ποιο είναι τα ζητήματα. Δεν είναι μόνο τα έργα, είναι και ο άνθρωπος. Έτσι. Μας, αυτό να γνωρίζει η συνδημότητα μας, είναι σχεδόν ολοκληρωμένος. Αλλά προτιμούμε να έχουμε επαφές αυτές τις μέρες με όλους τους φορείς, πολιτιστικούς συλλόγους, αγροτικούς συλλόγους κλπ. Για να δούμε αν κάτι από αυτά τα οποία έχουμε σκεφτεί μπορεί να εμπλουτιστεί ακόμα περισσότερο και σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε στο άνοιγμα στην κοινωνία και στους φορείς του τόπου μας θα ολοκληρώσουμε ένα
προγραμματικό σχέδιο για την επόμενη μέρα. Σκοπός μας είναι να μείνουμε ανοιχτοί προς τους δημότες και να δούμε την πόλη μας, όχι μόνο σήμερα, αλλά και μετά από πολλά χρόνια. Μάλιστα. Και να κινηθούμε προς αυτό το σκοπό. Μάλιστα. Λοιπόν, να πω καλημέρα στις Μάλες. Είναι ένα αυτό, γιατί δεν μιλάει κανείς για το βιολογικό στις Μάλες και τα λίμματα που καταλήγουν στα ποτάμια. Να είναι το ένα θέμα. Αυτό, αν θέλετε. Έτσι. Ναι, θέλετε τώρα να το πούμε, να πάρει απάντηση ο κύριος Γιώργος. Εκεί πρέπει να γίνει ένα έργο, πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Πώς θα... Καλά, εντάξει. Θέλει ένα βιολογικό τοπίο. Βιολογικό, μιλάμε το 2019, ναι, μιλάμε ακόμα για βιολογικούς. Δηλαδή, κοιτάξτε που έτσι. Και για πολλούς βιολογικούς, δεν είναι μόνο στις Μάλες το πρόβλημα, είναι και αλλού το πρόβλημα. Έτσι. Ναι, και σε άλλα δημοτικά διαμερίσματα, για να μπω και για αυτόν τον δικό μας εδώ, ο οποίος πρέπει να πάει να εξελιχθεί. Έχει γίνει και πολύ να μπορεί... δουλειά, χρειάζεται όμως πολύ περισσότερη, πρέπει να γίνει τριτοβάθμιας επεξεργασίας και να δούμε τι θα κάνουμε. Βέβαια, στις Μάλες, από ό,τι γνωρίζω, καλά-καλά βιολογικό δεν είναι. Ναι. Είναι δεξαμενή λιμάτων. Ναι. Τα λίμματα καταλήγουν στο ποτάμι. Ναι, δεν λέγεται βιολογικό αυτό. Μα τι θα γίνει, όχι, λέει, γιατί δεν μιλάει κανείς για το βιολογικό. Ενδεχομένως, δεν ξέρω αν έχει χώρο. Είναι βιολογικό. Έτσι, αλλά. Είναι δεξαμενή λιμάτων. Εκεί πρέπει να γίνει ένα βιολογικό. Πόσες ελλείψεις, δηλαδή, είναι που λέμε τώρα, όσο δίνουμε στην καθημερινότητα έμφαση, αλλά είναι τόσα πράγματα που θα πρέπει να χειριστούμε, που έπρεπε να είχαν λυθεί τις προηγούμενες δεκαετίες, να είχαν σχεδιαστεί, να είχαν. Ναι, τα οποία δεν έγιναν και τα βρίσκουμε μπροστά μας, όπως αυτό τώρα με το βιολογικό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θα μαζέψουμε όλες τις ερωτήσεις και για τις Μάλες και για την Παχιάμο, τα δημοτικά διαμερίσματα εννοώ, και για από την πόλη, και θα τις έχουμε ως Ευαγγέλιο για όλους τους υποψηφίους, με την, έτσι, για να μπορέσει και ο κόσμος να καταλάβει τι θα κάνετε εσείς ως υποψήφοι. Έχουμε και μπόλικους 8. Δεύτερη Κυριακή, κύριε Πετρά, με ποιον θα συναλλαγείτε, συναλλαχθείτε, τι θα τάξετε. Συναλλαγές δεν πρόκειται να γίνουν. Κάτω από το τραπέζι, ποιον θα έχετε αντιδήμαρχο. Ας αποφασίσει ο κόσμος. Δεν πρέπει να τα ξέρει ο κόσμος τώρα αυτά, πριν. Εγώ δεν ήμουν πριν. Ούτε το προγνωστικό, όχι, ούτε το πλάνο. Ναι, όχι, αλλά το πλάνο A. Να ακούστε με. Γιατί πολύ κόσμο. Ας αποφασίσει ο κόσμος που θα τοποθετήσει τον καθένα μας. Και την επόμενη μέρα το συζητάμε πάλι. Μα δεν πρέπει να το πείτε στον κόσμο ότι εγώ, αν είμαι αύριο δήμαρχο, δεν έχω, να κάνω αυτό, εκείνο και το άλλο. Λυπάμαι, δεν έχω να πω τίποτα. Γιατί έτσι θα σας εμπιστευτεί καλύτερα, μιας και λέτε συνέχεια για τον κόσμο ότι. Δεν έχω να πω τίποτα πάνω σε αυτό. Δεν συζητάω. Να μην επιμείνω δηλαδή. Δεν θα με πάρω κάτι. Όχι, δεν πρόκειται να πάρετε κάτι, γιατί δεν έχω να πω τίποτα. Σας λέω, ας τοποθετήσει ο κόσμος. Η πολιτική άποψη όμως. Δεν υπάρχει εδώ πολιτική άποψη. Σας είπα, δεν είμαι ούτε των προγνωστικών, ούτε των διαλλαγών, ούτε των τυχερών παιχνιδιών. Καλά. Λοιπόν, δεν έχω να σας πω τίποτα πάνω σε αυτό. Σας λέω μόνο, περιμένουμε ο κόσμος της Ιεράπετρας να βάλει τον καθένα μας τη θέση που αυτό θέλει να είναι και μετά θα δούμε την επόμενη μέρα πώς θα τη διαχειριστούμε. Ναι. Εγώ επιμένω ότι θα πρέπει να ανοίξετε όλοι τα χαρτιά σας, όχι τώρα επειδή είστε εσείς μπροστά μου, κύριε Πετρά, και να ξέρουμε τι θα κάνετε αν εκλεγείτε τη Δεύτερη Κυριακή, με ποιους θα συνεργαστείτε, πώς θα συνεργαστείτε, έτσι για να μην υπάρχει και, μην υπάρχουν και συναλλαγές. Μα αυτό το λέει και λένε όλοι. Λένε και οι μισοαγωγές. Μα το λένε, δηλαδή. Συνυποψήφοι ίσως το λένε, λέω. Ναι, αλλά δεν κάνουμε συναλλαγές. Δεν έχουμε να ανταλλάξουμε κάτι. Γιατί εσείς, α πούμε, μπορεί να πείτε θα με στηρίξει εκεί γιατί είναι ο Κλεισθένη, θα σου δώσω εγώ μια αντιδημαρχία, θα σε πρόεδρο. Δεν είναι αυτή η μεσολαβία. Θα πληρώνεσαι εκεί τώρα. Μπορεί να το συζητήσετε με του υπόλοιπου συνυποψηφίου, μαζί μου δεν θα το συζητήσετε. Να. Εντάξει, ούτε πρόκειται να αναφερθώ σε αυτό. Εννοείται ότι θέλω να συνεργαστώ, είναι όλοι άξιοι, ικανοί άνθρωποι, έτσι, και πολύ καλά κάνουν και κατεβαίνουν σε αυτή την ωραία διαδικασία. Τα θέματα συνεργασίας θα προκύψουν την επόμενη μέρα. Ούτε πριν συζητάω με κανένα, ούτε συνδιαλέγουμε, εννοείται δεν το συζητάμε αυτό, ούτε και την επόμενη είναι θέμα ανταλλαγής. Εντάξει, είναι θέμα συνεργασίας. Και για μένα ισχύει αυτό, αν χρειαστεί εγώ να συνεργαστώ με κάποιον επόμενο δήμαρχο και φαντάζομαι ότι θα ισχύει και εμένα αν είμαι ο επόμενος δήμαρχος με τους άλλους που θα καταλήξουν και θα μπουν στο δημοτικό συμβούλιο με...
Κύριε Πετράκη, γίνεται ένα γκάλωπ αυτές τις μέρες. Ναι. Ξέρετε κάτι. Με πήραν και εμένα. Αχα. Αλλά είχα πολλή δουλειά και δεν τους απάντησα. Αλήθεια. Τους λέω συγγνώμη, έχω πολλή δουλειά. Μάλιστα. Ποιος το έχει παραγγείλει άρα για αυτό το πράγμα. Έλατε. Γιατί αναφέρεται σε δήμο σε υποψηφίους, δημάρχους. Λέει ονόματα δηλαδή. Βέβαια, λέει και ονόματα. Ποια ονόματα λέει. Όλα τα δικά σας, ολονόματα. Α, λέει και το δικό μου. Ναι. Πολύ καλά. Δεν τα ακούσατε τον γκάλωπ. Όχι. Τίποτα, το κλείσατε έτσι, χωρίς να ακούσετε. Ναι, ήταν μια κυρία και μου λέει, θέλω να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Λέω, ευχαριστώ, να είσαι καλά, λυπάμαι, έχω πολλή δουλειά. Κρίμα, χάσατε τώρα μια είδηση, δηλαδή τρομερή είδηση. Κοιτάξτε, αυτό δεν ασχολούμαι με αυτά. Δεν το έχετε παραγγείλει δηλαδή εσείς, έτσι. Δεν ασχολούμαι με αυτά, όχι ότι τα απαξιώ, αλλά... Δεν προλαβαίνετε. Όχι. Βάζω προτεραιότητες στη ζωή μου. Και αυτές οι προτεραιότητες μου είναι πολύ πιο σημαντικές από ένα γκάλωπ. Δεν έχω ανάγκη να μάθω αν θα είμαι πρώτος, δεύτερος ή τρίτος. Έχω ανάγκη να δουλέψω για να είμαι πρώτος, δεύτερος ή τρίτος. Και να είμαι έτοιμος την επόμενη μέρα να αλλάξω τα πράγματα. Μάλιστα. Και να έχουμε ένα δίνο πρότυπο. Λοιπόν, κύριε Πετρά, σας εύχομαι καλή επιτυχία στο υπόλοιπο στην πορεία εδώ. Και θα τα ξαναπούμε σίγουρα, μιας και μέχρι τις 26 νομίζω του Απρίλη έχουμε καιρό για μετά. Θα έχουμε μία παρουσία. Εκτός αν θέλετε να κάνουμε διαλόγους και με άλλους υποψηφίους που φέτος είναι μια περίεργη έτσι, κατάσταση